57. 57. 57. Kod liječnika. Στον γιατρό. Στο γιατρό. Naručen sam kod liječnika. Έχω ένα ραντεβού στον γιατρό. Έχω ένα ραντεβού στο γιατρό. Naručen sam kod liječnika u 10 sati. Το ραντεβού είναι στις 10. Το ραντεβού είναι στις 10. Kako je vaše ime? Πώς είναι το όνομά σας? Πώς είναι το όνομά σας? Molim vas, pričekajte u čekaonici. Παρακαλώ περιμένετε στην αίθουσα αναμονής. Παρακαλώ περιμένετε στην αίθουσα αναμονής. Liječnik dolazi odmah. Ο γιατρός θα έρθει αμέσως. Ο γιατρός θα έρθει αμέσως. Gdje ste osigurani? Πού είστε ασφαλισμένος? Πού είστε ασφαλισμένος? Πού είστε ασφαλισμένοι? Što mogu učiniti za vas? Τι μπορώ να κάνω για εσάς? Τι μπορώ να κάνω για σας? Imate li bolove? Έχετε πόνους? Έχετε πόνους? Gdje boli? Πού πονάτε? Πού πονάτε? Stalno me bole leđa. Πονάει συνέχεια η πλάτη μου. Πονάει συνέχεια η πλάτη μου. Često me boli glava. Έχω συχνά πονοκεφάλους. Έχω συχνά πονοκεφάλους. Ponekad me boli trbuh. Πολλές φορές πονάει η κοιλιά μου. Πολλές φορές πονάει η κοιλιά μου. Razodjenite, molim vas, gornji dio tijela. Παρακαλώ γδυθείτε από τη μέση και πάνω. Παρακαλώ γδυθείτε από τη μέση και πάνω. Lezite, molim vas, na ležaljku. Παρακαλώ ξαπλώστε. Παρακαλώ ξαπλώστε. Krvni tlak je u redu. Η πίεση είναι εντάξει. Η πίεση είναι εντάξει. Dat ću vam injekciju. Θα σας κάνω μία ένεση. Θα σας κάνω μία ένεση. Dat ću vam tablete. Θα σας δώσω χάπια. Θα σας δώσω χάπια. Dat ću vam recept za ljekarnu. Θα σας δώσω μία συνταγή για το φαρμακείο. Θα σας δώσω μία συνταγή για το φαρμακείο.